Θα μιλήσουμε, όπως έχουμε ήδη με βάση τις προηγούμενες δύο ομιλίες του κ. Ντελή, για το ατμοσφαιρικό μοντέλο WRF, Weather Research and Forecasting Model, όπως ονομάζεται. Και σήμερα θα προσπαθήσω να σας κάνω έτσι μια εισαγωγή σχετικά με το τι είναι αυτό το μοντέλο, τι δυνατότητες υπάρχουν σε αυτό μέσα, ποιες είναι και κάποιες πιθανές εφαρμογές τους όσον αφορά κυρίως το κομμάτι που έχουμε το HPC. Τώρα, το WRF είναι ένα μοντέλο το οποίο στην ουσία είναι ένα αριθμητικό μοντέλο μέσης κλίμακας, το οποίο προορίζεται τόσο για έρευνα πάνω στις ατμοσφαιρικές επιστήμες, όσο χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο για επιχειρησιακή πρόγνωση καιρού, αλλά και επίσης ως μοντέλο για ένα περιοχικό μοντέλο για κλιματικές προσομοιώσεις. Τώρα, στην παρούσα φάση στις εκδόσεις από 4 και πάνω, ο κώδικας όταν το κατεβάσουμε περιέχει μόνο ένα δυναμικό πυρήνα, τον Advanced Research, όπως ονομάζεται. Παλαιότερα, στις εκδόσεις 2 και 3, όπως θα δούμε, υπήρχε και ο υδροστατικός πυρήνας NMM. Μαζί με το πακέτο όλο αυτό το modeling system του WRF έχουμε και ένα σύστημα αφομοίωσης δεδομένων, αλλά αυτό που το κάνει έτσι αρκετά δημοφιλές στον κλάδο της αριθμητικής πρόγνωσης είναι στην ουσία αυτό που έχουμε αναφέρει και στις προηγούμενες συνομιλίες, ότι υποστηρίζει την παραλληλοποίηση και έχει μια έτσι σχετική ευκολία το να προσθεθούν καινούρια χαρακτηριστικά μέσα στον κώδικά του. Επίσης, προσφέρεται για ανάπτυξη και εφαρμογή και άλλων επιστημονικών πεδίων όπως ατμοσφαιρικής χημείας, υδρολογίας, μελέτη παραδείγματος χάρη της αστικής νησίδας, μελέτη εξάπλωσης πυρκαγιών, για την ηλιακή ενέργεια και ούτω καθεξής, για τους τυφώνες. Και οι χωρικές κλίμακες στις οποίες μπορούν να εφαρμοστεί το μοντέλο και να μελετήσουμε τα διάφορα χαρακτηριστικά του μπορούν να κυμαίνονται από κάποια μέτρα έως και εκατοντάδες χιλιάδες χιλιόμετρα. Τώρα, μια σύντομη αναφορά στην ιστορία από πότε ξεκίνησε. Κυρίως ξεκίνησε στις αρχές του. Η ανάπτυξη του βασικά ξεκίνησε στα τέλη της δεκαετίας του 90. Ωστόσο, οι πρώτες έτσι εκδόσεις ήταν από το version 2 περίπου εκεί στις αρχές του 2004 και την Παρασκευή που μας πέρασε έχουμε φτάσει στην έκδοση 4.7.0. Το μοντέλο, ας το πούμε έτσι, διαθέσιμων εκδόσεων ακολουθεί έναν κύκλο 2 εκδόσεων το χρόνο. Συνήθως είναι περίπου εδώ, αυτή την κυμαίνεται περίπου κοντά στον Απρίλιο και η δεύτερη έκδοση με τα πρώτα bug fixes και το καθεξής πηγαίνει κυρίως περίπου στον Αύγουστο ή στα τέλη του καλοκαιριού. Αν χρειαστεί υπάρχουν και κάποιες άλλες εκδόσεις οι οποίες όλες αυτές διορθώνουν σφάλματα τα οποία βγαίνουν στην επιφάνεια από τη χρήση του μοντέλου από την κοινότητα. Έτσι, ας το πούμε έτσι, ο χώρος στον οποίο έχει αναπτυχθεί είναι το Εθνικό Κέντρο Ατμοσφαιρικής Έρευνας, το ENCAR στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχουν συνδράμει και πάρα πολλά άλλα κέντρα στην ανάπτυξη, κυρίως και στις φυσικές παραμετροποίησεις που ακολουθούν. Και εδώ έτσι μια χωρική κατανομή των χρηστών σε όλη την Ιφίλιο. Βέβαια είναι κάποια δεδομένα από αρκετά χρόνια πριν, αλλά βλέπετε ότι είναι αρκετά διαδεδομένο σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Τώρα,
Ποια είναι, ας το πούμε έτσι, η δομή του συστήματος αυτού? Στην ουσία έχουμε ε, το κυρίως μοντέλο, το Worf όπως ονομάζεται, αλλά αυτό έχει μάλλον συνοδεύεται από ένα σύστημα προεπεξεργασίας των δεδομένων, το οποίο είναι απαραίτητο συστατικό αν θέλουμε να κάνουμε προσομοιώσεις οι οποίες αφορούν πραγματικές συνθήκες, οπότε θα πρέπει να προετοιμάσουμε όλα αυτά τα δεδομένα εισόδου στην κατάλληλη μορφή, ώστε ο κώδικας να μπορέσει να τα αναγνωρίσει και να τρέξει το μοντέλο μας. Είπαμε ότι έχουμε μια δυνατότητα αφομοίωσης δεδομένων, παρτρησιακών δεδομένων μέσω του WRF-DA όπως ονομάζεται, και φυσικά υπάρχουν και κάποια εργαλεία μετεπεξεργασίας αυτών των δεδομένων εξόδου του μοντέλου και οπτικοποίησης αυτού. Στις μέρες μας τα περισσότερα από αυτά δεν υποστηρίζονται, με την έννοια ότι δεν υπάρχει μια, ας το πούμε, ενεργή ανάπτυξη αυτών, αλλά δουλεύουν σε πολύ μεγάλο βαθμό και είναι ένας καλός τρόπος, έτσι, μια καλή αρχή για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Φυσικά είναι μια εφαρμογή η οποία βασίζεται σε Unix, αλλά μπορεί να εγκατασταθεί και σε Windows με έναν άλλο τρόπο. Τώρα, η αρχιτεκτονική του, δεν θα σταθώ πολύ σε αυτό. Είναι στην ουσία ότι έχουμε κάποιες, ας το πούμε, ε, κάποιον κώδικα ο οποίος αφορά τον έλεγχο όλων αυτών των διεργασιών, των υποπρογραμμάτων που υπάρχουν μέσα σε αυτό το ε, μοντελικό σύστημα, και στην ουσία υπάρχουν και ένα ενδιάμεσο επίπεδο το οποίο είναι υπεύθυνο, τα physics interface όπως λέγονται, το οποίο είναι υπεύθυνο για την επικοινωνία των διάφορων υποπρογραμμάτων που αφορούν τις φυσικές παραμετροποιήσεις μέσα στον κώδικα. Βασίζεται σε Fortran 9095. Επίσης έχει και χρειάζεται και ως compiler, κυρίως αφορά αυτές τις, ας το πούμε, τα προγράμματα τα οποία είναι υπεύθυνα για να μπορέσει να έχει τις διάφορες διεπαφές, τα διάφορα προγράμματα που είναι σε Fortran κώδικα. Και γιατί είναι σε Fortran κώδικα? Και γενικά γιατί τα περισσότερα μοντέλα τα οποία χρησιμοποιούμε στις ατμοσφαιρικές επιστήμες είναι βασισμένα σε Fortran 90, γιατί στην ουσία είναι η γλώσσα την οποία είναι η ταχύτερη προγραμματιστική γλώσσα όσον αφορά τις πράξεις μεταξύ πινάκων. Όπως έχει αναφερθεί και στις προηγούμενες ομιλίες, μπορεί να εγκατασταθεί είτε σε MPI μορφή, σε OpenMP. Χρειάζονται συγκεκριμένες βιβλιοθήκες που αναφέρθηκαν, και οι στάνταρ βιβλιοθήκες είναι η Intel MPI, η NetCDF, η Jasper και κάποιες επιπλέον. Τώρα, η εγκατάστασή του, όπως είπε και ο κύριος Ντελής, ανά version παρουσιάζει διάφορες προκλήσεις. Αυτές οι προκλήσεις, ανάλογα με το πόσο εμπειρία υπάρχει, μπορούν να ξεπεραστούν. Ενδεικτικά αναφέρω ότι στο Aris υπάρχουν έτσι μια πληθώρα από διαθέσιμους compiler, βλέπετε εδώ, ε, βιβλιοθήκες που έχουν να κάνουν με την παραλληλία και διάφορες άλλες όπως είναι η NetCDF και το καθεξής. Τώρα, η κύρια χρήση του Worf σε ένα σύστημα υπερπολογιστικών επιδόσεων είναι στην ουσία το καθαρό ας το πούμε έτσι, MPI, το οποίο κάθε core έχει δεσμευμένη μια συγκεκριμένη μνήμη, κάνει τη δουλειά του και ανταλλάσσει πληροφορία ανάμεσα στα διάφορα cores τα οποία έχουμε πει ότι χρειαζόμαστε για την εφαρμογή του. Ο τρόπος με τον οποίο θέλουμε να μοντελοποιήσουμε μια
περιοχή, έστω ότι η περιοχή ολοκλήρωσής μας είναι αυτή που βλέπουμε εδώ, η κεντρική και νότια Ευρώπη και κάποια τμήματα της Βόρειας Αφρικής. Στην ουσία, το ανάλογα με το πόσους πυρήνες θα θέλουμε να εφαρμόσουμε, να χρησιμοποιήσουμε στην προσομοίωσή μας, κάθε περιοχή αυτής της περιοχής ολοκλήρωσης ανατίθεται σε έναν πυρήνα, τον οποίο τον ονομάζουμε patch, και αυτός, εάν χρησιμοποιήσουμε και τεχνολογία του threading, ας το πούμε, μπορεί να χωριστεί σε επιπλέον κομμάτια, τα tiles τα οποία βλέπετε στην εικόνα. Ε, Ωστόσο, το καθαρό αιμο MPI χρησιμοποιεί τα patches όπως ονομάζονται, και αυτά είναι αθρηστικά, μοιράζονται σε όλο την περιοχή ολοκλήρωσης που έχουμε. Τώρα, είναι η ίδια εικόνα την οποία είδαμε και στην προηγούμενη ομιλία του κύριου Ντελή, απλά εδώ παρατίθενται στα αριστερά σας όταν χρησιμοποιήθηκαν τα 100 cores κατά τη διάρκεια του profiling, και στα 400 που αξίζει να δούμε, δηλαδή το όριο στο οποίο πρακτικά θα πούμε ότι OK, δεν μου προσφέρει κάτι παραπάνω η χρήση των επιπλέον cores για την εφαρμογή που έχω να τρέξω εγώ. Αυτά θα τα προσπεράσω. Τώρα, αν κατεβάσουμε τον κώδικα και θέλουμε να κάνουμε το compilation εμείς, στην ουσία κατεβάζουμε ένα συμπιεσμένο, ας το πούμε έτσι, ένα tarball όπως ονομάζεται, και αν το ανοίξουμε αυτό θα δούμε κάποιους φάκελους οι οποίοι είναι μέσα σε αυτό τον κεντρικό φάκελο WRF, και κάθε ένας από αυτούς περιέχει συγκεκριμένα αρχεία τα οποία είναι υπεύθυνα για την όλη σωστή λειτουργία του κώδικα. Οι δύο κυριότεροι, θα έλεγα, από αυτούς είναι ο DIN-EM, ο οποίος είναι στην ουσία ο τρόπος με τον οποίο περιέχει μέσα αρχεία και κώδικα ο οποίος αφορά τα δυναμικά, το πώς διαχειρίζεται τις πράξεις, ας το πούμε έτσι, ο κώδικας. Και το physics, το phys όπως βλέπετε, το οποίο στην ουσία έχει μέσα τους κώδικες για όλες αυτές τις φυσικές παραμετροποιήσεις που υπάρχουν διαθέσιμες μέσα στο μοντέλο. Τώρα, κάποια βοηθητικά σκριπτάκια τα οποία έχουν να κάνουν με το configuration και το compilation του κώδικα του ίδιου, και κάποιοι φάκελοι οι οποίοι έχουν να κάνουν με όλα αυτά που αναφέρθηκαν προηγουμένως όσον αφορά το compilation, το configuration, και το πώς αυτό, όταν πάμε να κάνουμε μια εγκατάσταση σε ένα μηχάνημα, βλέπει ποιες βιβλιοθήκες βλέπει, ποια είναι τα dependencies των βιβλιοθηκών και το καθεξής. Τώρα, μέχρι εδώ είναι μια, ας το πούμε έτσι, θα έλεγα, τεχνική διαδικασία. Αλλά εκτός της τεχνικής διαδικασίας, αυτό που χρειάζεται να έχουμε υπόψη μας πάντοτε είναι ποια είναι οι απαιτήσεις της ίδιας μας της εφαρμογής. Παραδείγματος χάρη, θέλουμε να τρέξουμε κάποια προσομοίωση η οποία αφορά κάποιες πραγματικές καταστάσεις. Θέλουμε να τρέξουμε κάποια ιδεατά πειράματα. Θέλουμε μέσα στις προσομοιώσεις των πραγματικών συνθηκών να βάλουμε και κάποιες παρατηρήσεις, ας το πούμε έτσι. Οπότε, κάθε ένα από αυτά απαιτεί διαφορετικά κομμάτια του αριθμητικού αυτού συστήματος, ώστε να τα χρησιμοποιήσουμε. Ο κώδικας η τελευταία έκδοση του κώδικα
μπορεί να κατεβεί μέσω της εντολής git clone, η οποία ανακτά την τελευταία version που υπάρχει διαθέσιμη πάντοτε. Ωστόσο, στην συγκεκριμένη σελίδα που βλέπετε, μπορεί ο κάθε χρήστης να κατεβάσει τον κώδικα και την έκδοση που τον ενδιαφέρει. Ή, αν δεν θέλει να μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία του configure και compile, μπορεί να κάνει ένα απλό module load των διαθέσιμων εκδόσεων που υπάρχουν στο σύστημα Aris, και όπως βλέπετε είναι αρκετές, και όχι μόνο το ίδιο το Worf σαν καθαρά ατμοσφαιρικό μοντέλο, αλλά έχει και διάφορες εκδόσεις όσον αφορά τη χρήση του με ένα μοντέλο ατμοσφαιρικής χημείας ή κάποια για η εξάπλωση πυρκαγιών. Τώρα, κάποια πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με το configure και τις βιβλιοθήκες που χρειάζονται θα τα περάσω, γιατί λίγο πολύ είπαμε να μην χάσουμε χρόνο σε αυτό. Ωστόσο, όταν θα κάνουμε το configure, αυτό το οποίο είπαμε είναι ότι θέλουμε από όλες αυτές τις επιλογές, οι οποίες είναι διαθέσιμες σε εμάς, την επιλογή 20, η οποία είναι αυτή η οποία είναι ιδανική για την αξιοποίηση του και το τρέξιμο του μοντέλου στο HPC Aris, και μόλις γίνει σωστά το configuration θα μας βγάλει ένα αρχείο το οποίο ονομάζεται configure.wrf, το είδαμε, και απαιτούνται κάποιες διορθώσεις, οι οποίες, αν δεν γίνουν μέσα από το configure default όσον αφορά τα flags που έχουν, μπορούμε να τα αλλάξουμε και εδώ, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο ποικίλει ανάλογα με ποια έκδοση προσπαθούμε να χτίσουμε. Η εντολή για να περάσουμε από το configuration στο compilation είναι αυτή που βλέπετε, η πρώτη τελευταία. Για να δω λίγο και αν μπορώ να δείχνω κιόλας. Ναι, ωραία. Και για να παρακολουθήσουμε το process κατά τη διάρκεια του compilation, μπορούμε να κάνουμε ένα tail το αρχείο εξόδου που έχουμε ορίσει, το log compile, να δούμε πώς πηγαίνει, αν εμφανιστεί κάποιο error και ούτω καθεξής. Αν όλα πάνε καλά, θα δούμε αυτό το μήνυμα στο συγκεκριμένο αρχείο μας, ότι έχουν χτιστεί 4 εκτελέσιμα. Η πλειοψηφία των περιπτώσεων την οποία θα χρησιμοποιήσουμε είναι το real.exe και το worf.exe, ή απλά πάλι μπορούμε να κάνουμε ένα module load την έκδοση που επιθυμούμε και είναι διαθέσιμη. Τώρα, για το WPS που είπαμε ότι είναι ένα πακέτο εργαλείων τα οποία χρησιμοποιούνται για να μπορέσουμε να κάνουμε όλη την εισαγωγή των δεδομένων εισόδου στο Worf. Πάλι έχουμε ας το πούμε, 3 είναι τα βασικά εκτελέσιμα τα οποία χρειαζόμαστε. Το geogrid.exe, το οποίο στην ουσία θα το δούμε και παρακάτω με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, είναι υπεύθυνο για να ορίσουμε ποια είναι η περιοχή ολοκλήρωσής μας, ποια είναι τα στατικά δεδομένα όπως ονομάζονται, δηλαδή η τοπογραφία, η χρήση γης και άλλες πληροφορίες. Έχουμε το το οποίο στην ουσία μετατρέπει τα forcing data όπως ονομάζονται, δηλαδή επειδή εγώ στην πλειοψηφία των περιπτώσεων χρησιμοποιείται ως ένα περιοχικό μοντέλο, άρα χρειάζεται κάποια πληροφορία η οποία να μπαίνει από τα όρια της περιοχής ολοκλήρωσής μας για να ξέρει, ας το πούμε έτσι, αν θα έρθει ένα σύστημα, ένα βαρομετρικό χαμηλό, από πού θα έρθει, πώς θα έρθει, με ποια θα είναι η ταχύτητά του και το καθεξής. Χρειαζόμαστε αρχικές και οριακές συνθήκες ώστε να κινήσει η προσομοίωσή μας. Αυτές τις αρχικές και οριακές συνθήκες συνήθως τις παίρνουμε από κάποιο είτε παγκόσμιο μοντέλο είτε κάποια δεδομένα επανάλυσης όπως ονομάζονται.
Και η δουλειά του ungrip.exe είναι στην ουσία να μετατρέψει αυτά τα δεδομένα στην κατάλληλη μορφή η οποία ε, θα μπορέσει να τα αναγνωρίσει ο κώδικας και να προχωρήσει παρακάτω στην ε, οριζόντια παρεμβολή η οποία έχει να κάνει, μάλλον η υπεύθυνη για αυτήν είναι το medgrid.exe. Τώρα, πού βρίσκουμε τα στατικά δεδομένα είναι ο σύνδεσμος που βλέπετε εδώ. Διατίθενται τόσο σε υψηλή όσο και σε χαμηλή χωρική ανάλυση. Συνήθως μια πρακτική η οποία ακολουθείται είναι ότι επειδή η υπολογιστική ισχύς που χρειάζεται για να γίνουν όλες αυτές οι δουλειές δεν είναι τόσο μεγάλη, μπορεί να γίνει και σε έναν τοπικό σερβερ και όλη αυτή η διαδικασία και όλα αυτά τα αρχεία που εν τέλει χρειαζόμαστε και βγαίνουν από το WPS, όλο αυτό το σύστημα, μεταφέρονται στον Άρη και μετά προχωράμε παρακάτω στην εκτέλεση του κυρίως κώδικα, ας το πούμε έτσι. Τώρα, όπως είπα και προηγουμένως, θα πρέπει να σκεφτούμε για ποιο λόγο θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το WRF. Ποιες είναι οι ατμοσφαιρικές διεργασίες τις οποίες θέλουμε να προσομοιώσουμε, ποιες είναι οι χωρικές κλίμακες που θα επικεντρωθούμε. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό στην βιβλιογραφία για να μπορέσουμε να ανατρέξουμε και να κάνουμε την βιβλιογραφική μας έρευνα και να δούμε τι έχουν κάνει οι προηγούμενοι από εμάς. Και επίσης θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι ένα ατμοσφαιρικό μοντέλο, βγάζει κάποια αποτελέσματα, αλλά θα πρέπει να είμαστε σε θέση αυτά τα αποτελέσματα να τα αξιολογήσουμε και να δούμε αν αυτό που παίρνουμε έχει κάποιο νόημα, κάποιο φυσικό νόημα ή απλά είναι κάποια νούμερα και τίποτα παραπάνω. Άρα θα χρειαστεί να έχουμε στο μυαλό μας τυχόν παρατηρησιακά δεδομένα για την περίπτωσή μας και επίσης και κάποια εργαλεία τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για την ανάλυση μας. Και το κυριότερο, θα πρέπει να έχουμε ένα πλάνο όσον αφορά το πώς θα εκτελεστούν αυτές οι προσομοιώσεις και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, ας το πούμε, σημείο όταν καλούμαστε να μοιραστούμε τους διαθέσιμους πόρους όπως ένα υπερπολογιστικό σύστημα όπως αυτό του Άρη μαζί με άλλους χρήστες οι οποίοι θα θέλουν να κάνουν και αυτοί την δουλειά τους. Τώρα, η όλη λογική βρίσκεται σε αυτό εδώ το διάγραμμα θα έλεγα, το οποίο αριστερά βλέπουμε αυτό το pre-processing system όπως ονομάζεται το WPS, το οποίο είναι υπεύθυνο για την όλη προετοιμασία των δεδομένων εισόδου που χρειάζεται ο κύριος κώδικας, το WRF δηλαδή, το WRF δηλαδή στην ουσία. Και είπαμε το GeoGrid αφορά τον ορισμό της περιοχής ολοκλήρωσης, το ungrip.exe αφορά την προετοιμασία των αρχικών και οριακών συνθήκων που θέλουμε και το medgrid.exe στην ουσία έχει να κάνει με την οριζόντια παρεμβολή αυτών των δεδομένων στο πλέγμα στην περιοχή ολοκλήρωσης που ορίσαμε κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης του GeoGrid.exe. Τώρα, τα αποτελέσματα που βγαίνουν από το medgrid.exe χρησιμοποιούνται για να έχουμε να γίνει η εκτέλεση του real.exe. Στην ουσία αυτό το εκτελέσιμο, μέσα του ο κώδικας, στην ουσία κάνει μια κατακόρυφη παρεμβολή των οριακών και αρικών συνθήκων στα επίπεδα του μοντέλου που εμείς θέλουμε και έχουμε ορίσει μέσα από ένα συγκεκριμένο αρχείο. Και μόλις γίνει όλη αυτή η διαδικασία, όλα αυτά μετά είναι έτοιμα, είμαστε μάλλον έτοιμοι ώστε να τρέξει ο κύριος κώδικας. Τώρα,
κάποιες χρήσιμες συμβουλές. Στην ουσία θα πρέπει να είμαστε, να ξέρουμε το πρόβλημα που καλούμαστε να λύσουμε, να προσομοιώσουμε, όπως θέλετε πείτε το, ποια είναι η χωρική ανάλυση που πρέπει να σταθούμε. Οπότε, το δεύτερο βήμα είναι ποια είναι τα δεδομένα που θα χρησιμοποιήσουμε ως αρχικές και οριακές συνθήκες. Αυτά, όπως προείπα, μπορεί να είναι ένα παγκόσμιο μοντέλο, μπορεί να είναι ένα άλλο περιοχικό μοντέλο, το οποίο καλύπτει μια πιο ευρύτερη περιοχή από αυτή που εμείς θέλουμε να μελετήσουμε, ή είναι δεδομένα επανάλυσης και ούτω καθεξής. Πολλές φορές καλούμαστε να χρησιμοποιήσουμε και την στρατηγική των εμφολευμένων πλεγμάτων, όπως ονομάζεται, στην οποία μας βοηθάει να κατεβούμε σε ακόμα μεγαλύτερη χωρική ανάλυση, δηλαδή σε υψηλότερη χωρική ανάλυση, ώστε να προσομοιώσουμε καλύτερα τυχόν ατμοσφαιρικές διεργασίες σε πολύ, ας το πούμε έτσι, τοπική κλίμακα. Τώρα, υπεύθυνο για όλη αυτήν την, ας το πούμε, για την δημιουργία της περιοχής ολοκλήρωσης, τη χωρική της ανάλυση και το καθεξής, είναι το αρχείο, το συγκεκριμένο namelist.wps, όπως θα το δούμε και παρακάτω. Και στην ουσία κάποιες έτσι συμβουλές όσον αφορά το εμφολευμένο πλέγμα είναι ότι στην ουσία πολλές φορές το εμφολευμένο πλέγμα είναι και στην ουσία η πραγματική μας περιοχή που μας ενδιαφέρει. Αλλά επειδή δεν μπορούμε να κατέβουμε σε χωρική ανάλυση κατευθείαν από τα δεδομένα των αρχικών και οριακών συνθήκων, χρησιμοποιούμε κάποια ενδιάμεσα βήματα για να το κάνουμε αυτό. Κάποιες χρήσιμες συμβουλές στο πώς μπορούν να μοιάζουν αυτά τα εμφολευμένα πλέγματα είναι ότι αν παραδείγματος χάρη πάνω στο επάνω σχήμα η περιοχή ολοκλήρωσής μας είναι η 1, τότε πιθανές, ας το πούμε έτσι, πιθανά εμφολευμένα πλέγματα μπορούν να έχουν αυτή τη μορφή που βλέπετε. Είτε να είναι ένα ξεχωριστό όπως είναι το 4, είτε το 2 και το 5, τα οποία μέσα σε αυτά να έχουμε επιπλέον εμφολευμένα πλέγματα, τα οποία όμως δεν μπορούν να αλληλεπικαλύπτονται μεταξύ τους. Τώρα, δύο παραδείγματα τα οποία μπορούμε να έχουμε είναι στην ουσία το ένα είναι κάτω αριστερά, όπου έχουμε δύο ξεχωριστά ή εμφολευμένα πλέγματα, ή στο δεξί κάτω, το οποίο έχουμε ένα εμφολευμένο πλέγμα και ένα δεύτερο μέσα στο πρώτο. Όλα αυτά τα εμφολευμένα πλέγματα στην ουσία παίρνουν τις οριακές τους συνθήκες από το εξωτερικό πλέγμα, το panel domain, όπως ονομάζεται. Τώρα, ο τρόπος με τον οποίο όλα αυτά τα δεδομένα, ας το πούμε, αναπαριστούνται πάνω σε ένα πλέγμα, καταρχάς το WRF χρησιμοποιεί το Arakawa Seagrid, όπως ονομάζεται. Στην ουσία είναι ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η αρρύθμιση, το indexing για το κάθε σημείο, είναι ότι οι κύριες μεταβλητές οι οποίες προσομοιώνονται ή βρίσκονται σε αυτά τα mass points, τα κίτρινα εδώ όπως βλέπετε, άρα το κάτω αριστερά θα είναι το mass point 1,1. Μιλάμε τώρα για ένα δυσδιάστατο grid, αλλά αυτό είναι το ίδιο και όσο αφορά τα κατακόρυφα επίπεδα, και έχουμε τη συνιστόσα U του ανέμου αριστερά και την συνιστόσα V του ανέμου κάτω, όπως φαίνεται εδώ.
Οπότε, αν θα θέλουμε, για να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε, βλέπουμε, ας το πούμε, μια οπτικοποίηση ενός πλέγματος. Ξεκινάμε από κάτω αριστερά και προχωράμε, αν θέλουμε, προς την διάσταση δυτικά προς ανατολικά, για να αυξάνοντας τους δείκτες I, και από νότο προς βορρά αυξάνοντας τους δείκτες J. Τώρα, εδώ είναι ένα παράδειγμα το πώς φαίνεται ένα αρχείο Nameless WQPS και τι περιέχει. Στην ουσία περιέχει 4 sections, τα οποία είναι το share, το geogrid, το ungrip και το medgrip. Κάθε ένα από αυτά ε, έχει τη δικιά του, ας το πούμε, χρήση. Κοινό για όλα αυτά είναι το section share. Οπότε, υπεύθυνο για την προετοιμασία της περιοχής ολοκλήρωσής μας είναι το section, το οποίο ονομάζεται GeoGrid, και λαμβάνει υπόψη και το section share, όπου στην ουσία στο section share δηλώνουμε πόσα domains, πόσες περιοχές θα περιέχει αυτό το πλέγμα το οποίο θα έχουμε. Προφανώς, όταν είμαστε πάνω από ένα, σημαίνει ότι θα έχουμε, ο αριθμός είναι πάνω από ένα, σημαίνει ότι θα έχουμε και εμβολευμένα πλέγματα, nested domains. Και εδώ η κάθε στήλη στο section GeoGrid ορίζει και κάποια χαρακτηριστικά του κάθε πλέγματος. Το πρώτο είναι πάντοτε το αρχικό μας πλέγμα, το parent domain όπως ονομάζεται, και μετά η κάθε στήλη αφορά τα υπόλοιπα πλέγματα εμφολευμένα, τα οποία, όπως για το παράδειγμα που βλέπετε εδώ, είναι το domain εδώ της κεντρικής και νότιας Ευρώπης, το ευρύτερο αυτό, αυτή η ευρύτερη περιοχή, και στην ουσία έχουμε ένα εμφολευμένο πλέγμα που καλύπτει σχεδόν όλα τα Βαλκάνια, μέρος της Ιταλίας και ε, της Τουρκίας, και θέλουμε να εστιάσουμε πάνω από την Ελλάδα, χρησιμοποιώντας ένα δεύτερο εμφολευμένο πλέγμα, και άρα γι' αυτό βλέπετε και εδώ και τις τρεις στήλες. Το ποιο θα είναι πώς ορίζουμε αν το τρίτο domain είναι εμφολευμένο μέσα στο δεύτερο, έχει να κάνει με το parent ID, εδώ την επιλογή αυτή, όπου λέμε ότι το parent ID του εξωτερικού πλέγματος είναι το 1, του δεύτερου του δεύτερου πλέγματος του D2 είναι το 1, άρα είναι εμφολευμένο μέσα στο αρχικό domain, και το 2, που σημαίνει ότι το τρίτο πλέγμα μας είναι εμφολευμένο στο δεύτερο. Κάποια χαρακτηριστικά όσον αφορά το πού θα βρίσκεται, πώς θα οριστεί αυτή η περιοχή, καθορίζεται κυρίως από αυτές τις επιλογές, τα reflat, reflon, που είναι στην ουσία το κέντρο της περιοχής ολοκλήρωσης μας, και κάποιες επιπλέον παραμέτρους που χρειαζόμαστε. Τώρα, μπορούμε όλα αυτά να τα δώσουμε μέσα από τις συγκεκριμένες επιλογές, και με την χρήση κάποιου εργαλείου το οποίο παρέχεται μαζί με την έκδοση τη συγκεκριμένη, να τρέξουμε ένα συγκεκριμένο σκριπτάκι της NCL και να μας ζωγραφίσει, να μας φτιάξει ένα σχήμα το οποίο να μας δείχνει αυτές τις επιλογές, τις περιοχές που θέλουμε. Ή υπάρχουν κάποια διαθέσιμα εργαλεία τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν online να κάνουμε αυτήν τη δουλειά και να δημιουργήσουμε όλα αυτά τις επιλογές που χρειάζονται αυτόματα, σώζοντας μας αρκετό χρόνο, θα έλεγα. Τώρα, για τα sections ungrip και medgrip θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω.
Κάποια χρήσιμες συμβολές που θα μπορούσαμε να έχουμε στο υπόψη είναι ότι στην ουσία αν έχουμε ένα πλέγμα και θέλουμε μια συγκεκριμένη περιοχή ολοκλήρωση και θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα εμφολευμένο πλέγμα, τότε δεν μπορούμε, μάλλον μπορούμε, αλλά από τη φύση του ίδιου του κώδικα, έτσι όπως είναι κατασκευασμένος, ε, αν έχουμε μια χωρική ανάλυση συγκεκριμένη, τότε το εμφολευμένο πλέγμα μπορεί να κατέβει είτε 3 φορές αυτή τη χωρική ανάλυση, είτε πέντε φορές. Οι developers του ίδιου του μοντέλου συνιστάνε το 1 προς 3, ας το πούμε έτσι. Άρα για κάθε 2 διαδοχικά, ας το πούμε, σημεία πλέγματος του αρχικού του parent domain, έχουμε 3 ενδιάμεσα σημεία πλέγματος στο εμφολευμένο πλέγμα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, είναι διαθέσιμες διάφορες προβολές, διάφορα προβολικά συστήματα στα οποία μπορούμε να έχουμε ε, το πλέγμα μας, και αυτό αφορά μάλλον πού βρίσκεται αυτή η περιοχή στην οποία θέλουμε να κάνουμε την προσομοίωση. Αν είναι στα μέσα πλάτη, η Lambert προβολή είναι αυτή η οποία μάλλον μας δίνει την, ε, καλύτερα αποτέλεσμα, θα έλεγα, η καλύτερη αναπαράσταση, ας το πούμε έτσι. Η μερκατορική προβολή όταν έχουμε να κάνουμε για περιοχές οι οποίες είναι κοντά στον Ισημερινό. Αν θέλουμε να το τρέξουμε το μοντέλο ως global, την προβολή λατλών, και αν θέλουμε να πάμε σε σε μια συγκεκριμένη περιοχή, έχει και η δυνατότητα του rotated λατλών, η οποία χρησιμοποιείται κυρίως στις κλιματικές προσομοιώσεις και στα πλαίσια του Eurocordex. Και αυτό που θα πρέπει να έχουμε επίσης υπόψη είναι ότι πρώτα εστιάζουμε και καθορίζουμε ποια είναι η περιοχή που πραγματικά μας ενδιαφέρει, και μετά αρχίζουμε και χτίζουμε τα εξωτερικά πλέγματα, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια ομαλή μετάβαση. Τώρα, σαφώς, όλο αυτό, το πόσα εμφολευμένα πλέγματα θα χρησιμοποιήσουμε και πόσο βαριά θα είναι σε εισαγωγικά αυτή η προσομοίωσή μας, εξαρτάται από αυτό που ονομάζεται computational time. Έτσι. Και αν, παραδείγματος χάρη, θέλουμε να αυξήσουμε τη χωρική μας ανάλυση κατά 2, τότε στην ουσία ο αριθμός των σημείων πλέγματος που θα έχουμε θα αυξηθεί κατά 8 φορές. Και επειδή υπάρχει μια συσχέτιση μεταξύ του χρονικού βήματος της ολοκλήρωσης, κατά τη διάρκεια της ολοκλήρωσης του μοντέλου, του time step που ονομάζεται, τότε όλο αυτό εν τέλει μας προκύπτει ότι αν η χωρική ανάλυση αυξηθεί κατά 2, τότε ο χρόνος που χρειάζεται για να τρέξει αυτή η νέα μας προσομοίωση θα είναι 16πλάσιος. Οπότε, με την λογική των εμφολευμένων πλεγμάτων, μπορούμε να μειώσουμε ας το πούμε, αυτόν τον χρόνο, έτσι, προσομοιώνοντας μικρότερη περιοχή και φυσικά εξασφαλίζοντας και μειώνοντας τον χρόνο που χρειάζεται για να τρέξει η εφαρμογή μας. Εδώ είναι ένα παράδειγμα το πώς, ας πούμε, αναπαριστάται για την ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλονίκης τα σημεία πλέγματος του εξωτερικού, του parent domain, όπως ονομάζεται, με τα κόκκινα, και του εμφολευμένου πλέγματος με τις μπλε κουκίδες. Το grid ratio εδώ είναι 1 προς 3. Τώρα, κάποιες έτσι επιπλέον πληροφορίες για να δούμε
πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε ε, αυτή τη δυνατότητα που μας δίνει το Word όσον αφορά τα εμφολευμένα πλέγματα. Στην ουσία, αν έχουμε τον αριθμό, έναν ίδιο αριθμό grid point τόσο στο parent domain όσο και στο ένα υψηλότερης ανάλυσης πλέγμα, ένα εμφολεμένο πλέγμα και έχουμε ένα ratio της τάξης του 1/3, ο χρόνος που στην ουσία θα θέλουμε απαιτείται για να φτάσουν και τα δύο πλέγματα στο ίδιο σημείο, ε, για κάθε ένα time step του εξωτερικού του parent domain απαιτείται τρεις φορές το απαιτούνται τρία βήματα του εσωτερικού πλέγματος. Και αυτό στην ουσία μας λέει ότι για να μπορέσουμε να καλύψουμε την ίδια περιοχή ε, που έχει το εξωτερικό ε, domain, το parent domain, με την ανάλυση του εσωτερικού πλέγματος, περίπου χρειαζόμαστε 27 φορές περισσότερα resources. Εντάξει, εάν όμως χρησιμοποιήσουμε ένα ακόμα ε, υψηλότερο ratio, 1/5, τότε αυτό εκτοξεύεται στο νούμερο των 125, η προσομοίωσή μας γίνεται 125 φορές πιο πιο βαριά, ας το πούμε έτσι. Ε, μια χρήσιμη συμβουλή η οποία κυρίως έχει να κάνει όχι μόνο με τα εμφολευμένα πλέγματα, γενικά με το πώς θέλουμε να στήσουμε το, μια περιοχή ολοκλήρωσης, είναι ότι πάνω κάτω ο ελάχιστος αριθμός σημείων πλέγματος για κάθε περιοχή ολοκλήρωσης που έχουμε είναι τα 100 grid point, και κυρίως αυτό έχει να κάνει με το πώς οι ατμοσφαιρικές διεργασίες προσομοιώνονται μέσα ε, στην περιοχή ολοκλήρωσής μας. Α, τώρα, περνώντας στα δεδομένα εισόδου, είπαμε ότι το WRF κυρίως χρησιμοποιείται ως ένα περιοχικό μοντέλο, άρα απαιτεί πληροφορία στα όρια της περιοχής ολοκλήρωσης. Και ποια είναι αυτή η πληροφορία? Χρειάζονται κάποια τρισδιάστατα πεδία της θερμοκρασίας, της σχετικής υγρασίας, του γεωδυναμικού και του ανέμου. Χρειάζεται μια πληροφορία όσον αφορά την πίεση στην επιφάνεια, την θερμοκρασία στο έδαφος, στα 2 μέτρα και το καθεξής. Και ανάλογα με την εφαρμογή μας μπορεί να χρειαστεί και πληροφορία όσον αφορά την αλλαγή στην επιφανειακή θερμοκρασία θάλασσας, πληροφορία για το ύψος του χιονιού, για το θαλάσσιο πάγο και το καθεξής. Τώρα, έστω ότι έχουμε δημιουργήσει ε, τα αρχεία που χρειάζονται όσον αφορά την περιοχή ολοκλήρωσης. Πάμε λίγο να δούμε πώς προετοιμάζουμε τις αρχικές και οριακές συνθήκες, τα forcing data. Είμαστε στο φάκελο του WPS. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι στην ουσία να πούμε στο πρόγραμμα ungrip.exe πώς θα μεταφράσει αυτά τα δεδομένα που έχουμε από παραδείγματος χάρη ένα παγκόσμιο μοντέλο ή το καθεξής. Υπεύθυνο για αυτή τη μετάφραση είναι ένα αρχιάκι το οποίο ονομάζεται vtable, και ανάλογα με τον τύπο και την προέλευση των δεδομένων που έχουμε έχει αρκετές ονομασίες. Αυτές οι ονομασίες αναφέρονται στον τύπο των δεδομένων που έχουμε. Οπότε πρέπει αλλά ο κώδικας ζητάει
το όνομα του αρχείου το οποίο θα του πει πώς θα μεταφράσει αυτή την πληροφορία να είναι vtable. Οπότε στην ουσία κάνουμε ένα soft link το αρχείο που απαιτείται με το όνομα vtable. Τώρα, έστω ότι έχουμε, ας το πούμε έτσι, τα δεδομένα μας κάπου και για να μπορέσει να τα διαβάσει το Uncrypt πρέπει να κάνουμε και ένα επιπλέον βήμα. Στην ουσία να κάνουμε κάποια soft links πάλι των δεδομένων αυτών, τα οποία με το που τρέξουμε το σκριπτάκι το οποίο παρέχεται ή βρίσκεται μέσα στον φάκελο WPS, μας δημιουργεί κάποια αρχεία της μορφής script file dot, alpha με άλλα δύο με άλλους δύο χαρακτήρες ανάλογα με το πόσα είναι αυτά τα αρχεία. Υπεύθυνο για στο namelist WPS, υπεύθυνο για όλη αυτή τη δουλειά είναι το section share, το οποίο καθορίζει ποιες είναι οι ημερομηνίες οι οποίες μας ενδιαφέρουν και το ποιο θα είναι το format των output κατά την εκτέλεση του ungrip. Η μόνη επιλογή είναι το WPS. Ωστόσο, το prefix των αρχείων μπορούμε να το αλλάξουμε, να το βάλουμε ό,τι ονομασία θέλουμε. Το ungrip σε σχέση με το GeoGrid τρέχει μόνο σηριακά. Δεν υποστηρίζει παραλληλία. Και αν το τρέξουμε, θα πάρουμε στο log κάτι τέτοιο, το οποίο ανάλογα με τα ισοβαρικά επίπεδα, έστω ότι τα αρχεία μέσα, τα forcing data είναι σε ισοβαρικά επίπεδα, θα μας πει, με χ θα δηλώσει ότι η πληροφορία υπάρχει σε αυτά, ενώ αν κάτι δεν υπάρχει, θα το δηλώσει με το όμικρον. Και μόλις ολοκληρωθεί όλο αυτό, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την οριζόντια παρεμβολή των forcing data ώστε να δημιουργήσουμε τα κατάλληλα αρχεία τα οποία θα περιέχουν την περιοχή ολοκλήρωσης που μας ενδιαφέρει εμάς. Τα sections τα οποία θα πρέπει να κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες είναι το share και κυρίως όσον αφορά το interval sections και το I/O, το οποίο θα μας πει σε τι μορφή ήταν τα αρχεία του geogrid.exe και επίσης το 2 σημαίνει netcdf και επίσης το section metgrid, το οποίο μας λέει διάβασε τα αρχεία file που δημιούργησε το ungrid.exe και δημιούργησε τα καινούργια αρχεία που χρειάζεσαι σε μορφή netcdf. Είναι η επιλογή 2. Και το output της διαδικασίας, κατά την εκτέλεση του medgrid.exe μοιάζει κάπως έτσι, ανάλογα με το πόσα domains έχουμε. Και φυσικά τα αρχεία μας, αν έχουμε δύο domain, ξεκινάνε με metm, D01 ημερομηνία, και αν είναι το δεύτερο domain το εμφολευμένο, D02. Το MediGrid συνήθως, αν το πρόβλημά μας δεν είναι αρκετά μεγάλο και ο αριθμός των σημείων πλέγματος και από το parent domain αλλά και από το εμφολευμένο δεν είναι πολύ μεγάλος, μπορεί να τρέξει σηριακά. Ωστόσο, αν το πρόβλημα είναι αρκετά μεγάλο, παραδείγματος χάρη έχουμε ένα domain το οποίο καλύπτει όλη την Ευρώπη και έχει στον Χ και στον Ψ άξονα 400 περίπου σημεία. Τότε, μάλλον για να γίνει η δουλειά μας πιο γρήγορα, χρειαζόμαστε και εδώ την παραλληλία. Οπότε με την επιλογή SRun μπορούμε να πούμε και αν το compilation του WPS έχει γίνει για να υποστηρίζει παραλληλία, τότε το medgrid μπορούμε να το τρέξουμε και αυτό παράλληλα. Λοιπόν, τώρα, αφού έχουν δημιουργηθεί τα απαραίτητα αρχεία, πηγαίνουμε στον φάκελο του WRF test EMReal και εφόσον έχει γίνει και το compilation και το καθεξής και είμαστε εντάξει,
Μέσα σε αυτόν τον φάκελο υπάρχουν διάφορα αρχεία τα οποία είναι απαραίτητα για την ομαλή λειτουργία του ίδιου του κώδικα. Θα πρέπει να κάνουμε ένα soft link τα αρχεία με TEM που δημιουργήθηκαν στο προηγούμενο βήμα. Και επίσης αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι στην ουσία να πάμε στο αρχείο namelist.input, το οποίο είναι το σημείο ελέγχου, θα το έλεγα, της προσομοίωσής μας. Εκεί θα ορίσουμε όλες τις παραμέτρους που χρειάζονται για να τρέξει η εφαρμογή μας. Οι διαθέσιμες επιλογές είναι πάρα πολλές, δεν μπορούσαν να μπουν σε ένα slide, σε δύο και ούτω καθεξής. Είναι διαθέσιμες σε αυτό εδώ το link. Αλλά η φιλοσοφία είναι η εξής, ότι τρέχουμε το real.exe ώστε να γίνει και αυτή η κατακόρυφη παρεμβολή των δεδομένων εισόδου στα τελικά κατακόρυφα επίπεδα που εμείς θέλουμε να έχουμε ορίσει και θέλουμε να τρέξει η προσομοίωσή μας, και κατά τη διαδικασία εκτέλεσης αυτού του προγράμματος παίρνουμε κάποια αρχεία, τα οποία το πρώτο είναι οι οριακές συνθήκες ε, για το αρχικό μας, ας το πούμε, για το parent domain, και οι αρχικές συνθήκες τόσο του parent domain, ή αν έχουμε και εμφολευμένα πλέγματα, και των υπολείπων πλεγμάτων. Επίσης, σε κάποιες περιπτώσεις παίρνουν και κάποια άλλα αρχεία τα οποία έχουν να κάνουν αν θέλουμε π.χ. να λάβουμε υπόψη τις επιφανειακές θερμοκρασίες θάλασσας και πώς αυτές αλλάζουν κατά τη διάρκεια της προσομοίωσής μας. Αυτά όλα θα τα βρούμε μέσα σε αυτά εδώ τα αρχεία, τα WRF Long WIMP. Και ήρθε η στιγμή να τρέξουμε τον ίδιο τον κώδικα. Η εκτέλεση του ίδιου του κώδικα στο HPC Aris γίνεται μέσα από την υποβολή ενός script, μέσα από τη διαδικασία την οποία ο Ζωτραντεφίλ την περιέγραψε προηγουμένως. Ανάλογα με το μέγεθος του προβλήματός μας ορίζουμε και κάποιες επιλογές μέσα στο script υποβολής, και ο κύριος κώδικας, έστω ένα παράδειγμα, ένα snapshot από το script υποβολής, είναι στην ουσία ότι θέλουμε να τρέξει το real.exe παράλληλα, και επίσης και το Worf, και για να έχουμε και μια εικόνα του πόσο χρειάστηκε η προσομοίωσή μας, βάζουμε και κάποιες, ας το πούμε έτσι, να κάνει κάποιους υπολογισμούς για να μας πει στο τέλος, ξέρεις, τόσα ήταν τα δευτερόλεπτα, οι ώρες, τα λεπτά και το καθεξής που χρειάστηκε για να τρέξει. Τώρα, κάποια πράγματα που πρέπει να λάβουμε υπόψη, παραδείγματος χάρη, όταν θέλουμε να κάνουμε κλιματικές προσομοιώσεις, οι οποίες η ίδια τους η φύση απαιτεί την χρήση ενός HPC, μιας υποδομής HPC. Τώρα, συνήθως δεν μπορούμε να τρέξουμε παραδείγματος χάρη 100 χρόνια με τη μία, δηλαδή να πούμε θέλουμε να τρέξουμε από το 2000 ως το 2100 και να πατήσουμε να κάνουμε την υποβολή της εργασίας και να τρέχει μέχρι να τελειώσει. Οι περιορισμοί που υπάρχουν, παραδείγματος χάρη, είναι κυρίως όσον αφορά το χρόνο τον οποίο μια εργασία μπορεί να τρέξει. Στον Άρη είναι 48 ώρες το default. Υπήρξαν περιπτώσεις στο παρελθόν που χρειάστηκε να αυξηθεί, και μετά από συνεννόηση αυτό ο περιορισμός αυξήθηκε παραδείγματος χάρη σε 4-5 μέρες, δεν θυμάμαι. Επομένως, θα πρέπει να πάμε σε μια λογική ότι τρέχουμε τμηματικά την προσομοίωσή μας. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να ενεργοποιηθούν κάποιες επιλογές που βρίσκονται μέσα στο namelist input. Και αφορούν κυρίως τα restart, όπως ονομάζονται, δηλαδή
εάν η προσομοίωση που ξεκινάει είναι συνέχεια μιας προηγούμενης προσομοίωσης και κάθε πότε τα αρχεία τα οποία απαιτούνται να γράφονται για να έχουμε αυτή την πληροφορία ώστε η επόμενη προσομοίωση να συνεχιστεί, κάθε πότε θα γράφονται. Υπάρχουν και κάποιες άλλες επιλογές. Ωστόσο, θα σταθώ σε αυτές εδώ κάτω, οι οποίες αφορούν το πώς θα διαχειρίζεται η προσομοίωσή μας την επιφανειακή θερμοκρασία θάλασσας, κάθε πότε αυτή θα λαμβάνεται υπόψη μέσα στην προσομοίωση, ποιος θα είναι ο χρόνος στον οποίο τα κατώτατα στρώματα στο έδαφος θα ανανεώνουν την πληροφορία όσον αφορά την θερμοκρασία και την υγρασία και κάποιες άλλες παραμέτρους όπως παραδείγματος χάρη αν επειδή το WRF τον ιετό, την βροχή ας το πούμε έτσι πιο απλά που την απολογίζει σαν ένα αθροιστικό πεδίο, ε, οι αριθμοί οι οποίοι θα προκύψουν αν έχουμε μια προσομοίωση 100 χρόνων είναι τεράστιοι. Οπότε χρησιμοποιούμε τη λογική του bucket, το οποίο μας λέει ότι στην ουσία αν εσύ θέλεις να θρίζεις ανά 1000 χιλιοστά, ε, δημιουργούμε μια επιπλέον ας πούμε, μεταβλητή, η οποία μας λέει ότι αυτά τα 1000 χιλιοστά συγκεντρώθηκαν 5 φορές, 10 φορές κατά τη διάρκεια της προσομοίωσής σου. Τώρα, επίσης, η φύση της προσομοίωσής μας όσον αφορά την χωρική ανάλυση και ποιες είναι οι διεργασίες οι οποίες θα πρέπει να ληφθούν υπόψη είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα ώστε να έχουμε μια σωστά δομημένη προσομοίωση. Είτε αυτή είναι μια μια πρόγνωση καιρού η οποία εκτείνεται για τις επόμενες 2 ή 3 μέρες, είτε είναι μια κλιματική προσομοίωση. Ωστόσο, σε όλες αυτές τις χρονικές κλίμακες, η χωρική, χωρική ανάλυση παίζει κυρίαρχο ρόλο. Υπάρχει μια ζώνη μεταξύ 3 και 10 χιλιόμετρων, όπου είναι αυτό που λέμε γκρίζα ζώνη όσον αφορά το convection, την αναμεταφορά. Αλλά πάνω κάτω το τι θα χρειαστούμε ανάλογα με τη χωρική ανάλυση της προσημείωσής μας είναι πάνω κάτω καθορισμένο. Παραδείγματος χάρη, αν θέλουμε να τρέξουμε μια προσομοίωση με χωρική ανάλυση 100 μέτρων, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα χρειαστούμε μια παραμετροποίηση για το οριακό στρώμα. Άρα θέλουμε να τρέξουμε μια προσομοίωση η οποία η χωρική της κλίμακα είναι το resolution της, η ανάλυση της είναι πάνω χάρη 20 χιλιόμετρα, τότε σίγουρα θα χρειαστούμε ένα σχήμα παραμετροποίησης της αναμεταφοράς, το convection ή το Cummins parameterization όπως αναφέρεται εδώ. Οπότε, το WRF έρχεται, διαθέτει και προσφέρει μια πληθώρα σχημάτων παραμετροποίησης των φυσικών διεργασιών. Το ποια από αυτά θα χρησιμοποιήσουμε και πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε, πάλι η βιβλιογραφία είναι το πρώτο βήμα και εκεί θα πρέπει να ανατρέξουμε. Αυτό που πάντα θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι έστω ότι το φυσικό πρόβλημα είναι το ίδιο, αλλά η χρήση διαφορετικών σχημάτων παραμετροποίησης μπορεί να μας δώσει εντελώς διαφορετικά αποτελέσματα. Μια καλή πρακτική είναι να χρησιμοποιούμε σχήματα τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί, έχουν δοκιμαστεί και αποδίδουν καλά τόσο όσον αφορά την χωρική ανάλυση του προβλήματός μας, όσο και την φυσική διεργασία που θέλουμε να προσομοιώσουμε. Παραδείγματος χάρη, δεν θα χρειαστούμε κάποιο αν η χωρική ανάλυση της προσομοίωσης μας είναι της τάξης των 10 χιλιόμετρων, το σχήμα της μικροφυσικής νεφών δεν χρειάζεται να είναι τόσο πολύπλοκο. Αν θέλουμε να τρέξουμε κάτω από με χωρική ανάλυση κάτω από 3 χιλιόμετρα, δεν θα χρειαστούμε σχήμα ανομεταφοράς.
Στα 3 με 10 εκεί λίγο τα πράγματα γίνονται πιο πολύπλοκα και μάλλον θα πρέπει να χρειαστεί να κάνουμε και κάποιες έτσι, δοκιμές για το αν θα χρειαστεί εν τέλει να χρησιμοποιήσουμε σχήμα ανεμοτοφοράς ή όχι. Το, οι, ε, όλες αυτές οι φυσικές διεργασίες, προφανώς και τα σχήματα, οι παραμετροποίησεις και τα σχήματα παραμετροποίησης έχουν μια διεπαφή μεταξύ τους. Το ένα τροφοδοτεί το άλλο, ώστε να μπορέσουν αυτό που το αποτέλεσμα που λαμβάνουμε από μια προσομοίωση να έχει ένα φυσικό νόημα. Το η σουίτα του Worf έχει μια πληθώρα σχημάτων παραμετροποίησης, παραδείγματος χάρη για την φυσική των νεφών, για το οριακό στρώμα, για την μεταφορά. Βλέπετε τους αριθμούς. Οπότε υπάρχουν, θα έλεγα, αμέτρητοι συνδυασμοί που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Ωστόσο, μια έτσι έρευνα που είχε γίνει περίπου μια δεκαετία πριν και είναι διαθέσιμη στον παρακάτω σύνδεσμο, μπορείτε να δείτε ποια είναι τα, ας το πούμε έτσι, επικρατέστερα σχήματα ε, που χρησιμοποιούν, παραδείγματος χάρη για την μικροφυσική των νεφών, για την ανεμοτοφορά, για το ελληνικό στρώμα. Δεν σημαίνει ότι αυτά, τα οποία είναι και τα πιο, ας το πούμε έτσι, διαδεδομένα, είναι τα κατάλληλα για την εφαρμογή που θέλετε να κάνετε. Ωστόσο, σας δίνει μια έτσι εικόνα για το ποια είναι τα πιο καλά δοκιμασμένα και ούτω καθεξής. Τώρα, αν πάμε στην χρονική, ας το πούμε έτσι, ε, ανάλυση, όσον αφορά δηλαδή το παράθυρο της προσομοίωσης μας, όσον αφορά τον χρόνο που θέλουμε να προσομοιώσουμε, τότε και εκεί θα πρέπει να έχουμε υπόψη ποιες φυσικές διεργασίες θα πρέπει να λάβουμε υπόψη κατά τη διάρκεια της προσομοίωσής μας. Παραδείγματος χάρη, αν θέλουμε να τρέξουμε μια προσομοίωση για 10 μέρες, μάλλον οι αλλαγές στην επιφανειακή θερμοκρασία της θάλασσας ή στην εποχική αλλαγή της βλάστησης δεν θα μας ενδιαφέρουν και δεν χρειάζεται να τις λάβουμε υπόψη. Ωστόσο, όσο πηγαίνουμε από χρονικές κλίμακες ημερών σε χρονικές κλίμακες ετών και δεκαετιών, αυτές οι αλλαγές θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη. Και εδώ τίθεται το ερώτημα κατά πώς, και θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας κατά πόσο όλες αυτές οι αλλαγές λαμβάνονται υπόψη ή αναπαριστώνται όχι, δεν θα έλεγα τον βέλτιστο τρόπο, αλλά με κάποιον τρόπο μέσα στην προσομοίωσή μας. Επίσης, ένα άλλο παράδειγμα το οποίο καλό είναι όταν χρησιμοποιούμε ένα dataset για πρώτη φορά, είναι να δούμε πώς εισάγεται μέσα στο μοντέλο. Εδώ έχω ένα παράδειγμα το οποίο έχει να κάνει με το πώς η επιφανειακή θερμοκρασία θάλασσας από τα forcing data μεταφέρθηκε στην περιοχή ολοκλήρωσης που θέλαμε να τρέξουμε. Και βλέπετε ότι στο πάνω σχήμα η χωρική παρεμβολή που έγινε ήταν τέτοια, η οποία μας έχει δώσει κάποια στις περίεργες τιμές στις ακτογραμμές. Ε, Αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, κυρίως όταν έχουμε να κάνουμε με κλιματικές προσομοιώσεις, γιατί η θερμοκρασία της θάλασσας παίζει μεγάλο ρόλο στο κλίμα μιας περιοχής. Ε, και όταν είχε γίνει η προσομοίωση, είχαμε πάρει κάποιες τιμές οι οποίες δεν είχαν φυσικό νόημα, και από εκεί άρχισε η διερεύνηση το γιατί συμβαίνει αυτό. Εν τέλει βρέθηκε ότι δεν είχαν εισαχθεί σωστά η θερμοκρασία της θάλασσας και δεν είχε γίνει σωστά η χωρική παρεμβολή κοντά στην ακτογραμμή.
Οπότε διορθώθηκε και η προσομοίωση ξανάρχισε από την αρχή. Οπότε θα πρέπει να ελέγχουμε, ειδικά όταν χρησιμοποιούμε για πρώτη φορά ε, ένα καινούριο dataset, πώς εισάγεται μέσα στη δικιά μας περιοχή ολοκλήρωσης. Τώρα, σχετικά πάλι με αυτό, υπάρχουν κάποια αρχεία που, ας το πούμε έτσι, ελέγχουν τον τρόπο με τον οποίο γίνεται αυτή η χωρική παρεμβολή. Αυτά βρίσκονται μέσα στο φάκελο του WPS, είναι το συγκεκριμένο MedCrypt αρχείο. Αυτό είναι υπεύθυνο για το πώς γίνεται η χωρική παρεμβολή σε όλες αυτές τις μεταβλητές των forcing data. Αριστερά βλέπετε τις επιλογές όσον αφορά τη χωρική παρεμβολή και αυτές οι επιλογές το αποτέλεσμα το οποίο είχε στο συγκεκριμένο πεδίο και το πρόβλημα που υπήρχε στις ακτογραμμές. Και όταν προσθέθηκαν κάποιες επιπλέον επιλογές δεξιά, βλέπετε ότι αυτό όλο το πρόβλημα, ας το πούμε έτσι, διορθώθηκε. Τώρα, ξεκινάμε μια προσομοίωση. Τα αποτελέσματα και έχουμε ένα output στην πρώτη μισή ώρα, την πρώτη ώρα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το output? Η απάντηση είναι όχι, γιατί το μοντέλο χρειάζεται ένα χρόνο ώστε όλη αυτή η πληροφορία που εισάγεται μέσα στην περιοχή ολοκλήρωσής μας να έρθει σε μια ισορροπία και να μπορέσει από εκεί και μετά να εξελιχθεί χωρίς όπως ονομάζεται, θόρυβος. Άρα είναι το λεγόμενο spin-up time. Αυτός ο χρόνος που χρειάζεται για να έρθει όλες αυτές οι διεργασίες να έρθουν σε μια ισορροπία μεταξύ τους, ποικίλει ανάλογα με το είδος της εφαρμογής που καλούμαστε να τρέξουμε με το Word. Παραδείγματος χάρη για μια προσομοίωση και μια πρόγνωση καιρού, παραδείγματος χάρη 96 ωρών, συνήθως οι πρώτες 9 ώρες, μπορεί και οι 12, να μην λαμβάνονται υπόψη. Σε μια κλιματική προσομοίωση αυτό μπορεί να είναι τα 2 πρώτα έτη, τα 5 πρώτα έτη, ανάλογα με το τι θέλουμε να μελετήσουμε. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Ε, Επιπλέον, κάποιοι περιορισμοί όσον αφορά το χρονικό βήμα της ολοκλήρωσης. Αυτό το χρονικό βήμα, δηλαδή κάθε πόσα δευτερόλεπτα, παραδείγματος χάρη, η προσομοίωση θα πηγαίνει θα προχωράς ένα επόμενο βήμα. Στο WRF και γενικά στα αριθμητικά μοντέλα, η χωρική ανάλυση του, του πλέγματός μας είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με το χρονικό βήμα που θα χρησιμοποιηθεί. Για το WRF αυτή η σχέση είναι το 6 επί χ. Άρα για κάθε ένα χιλιόμετρο το μέγιστο δυνατό χρονικό βήμα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι πολλαπλάσιο του 6. Πολλές φορές αυτό είναι το μέγιστο και άρα χρειάζεται αυτό το 6 να γίνει 5, 4, κυρίως για να αποφύγουμε την αστάθεια, την αριθμητική αστάθεια όπως ονομάζεται, η οποία έχει να κάνει με το πόσο γρήγορα διαδίδεται η πληροφορία μέσα στο πλέγμα μας. Αν αυτή η πληροφορία διαδίδεται πολύ γρήγορα, με βάση κάποιους κανόνες, τότε το μοντέλο σκάει και θα πρέπει να μειώσουμε το χρονικό μας το χρονικό μας βήμα. Όταν χρησιμοποιούμε εφολευμένα πλέγματα, η προκαθορισμένη συμπεριφορά του μοντέλου είναι στην ουσία ότι όποιο είναι το ratio της χωρικής ανάλυσης ανάμεσα
στο parent domain και σε ένα εμφολευμένο πλέγμα, αυτό θα είναι και το ratio ανάμεσα στο χρονικό βήμα του ε, εμφολευμένου πλέγματος. Και πάμε να δούμε ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε καλύτερα. Έστω ότι έχουμε ένα parent domain το οποίο έχει χωρική του ανάλυση είναι 15 χιλιόμετρα και χρησιμοποιούμε ένα εμφολευμένο πλέγμα μέσα σε αυτό με ένα ratio 3:1, άρα θα πάμε στα 5 χιλιόμετρα. Τότε η συνθήκη 6 επί απαιτεί το χρονικό βήμα του parent domain να είναι στα 90 second και του εμφολευμένου πλέγματος στα 30 second. Εδώ βλέπετε τις επιλογές οι οποίες έχουν να κάνουν με το πώς διαχειρίζεται μέσα στο namelist.input αρχείο την όλη αυτή διαδικασία. Τα grid ID είναι 1 και 2, το parent ID είναι 0 και 1 και εδώ έχουμε το ratio, την αναλογία ανάμεσα τη χωρική ανάλυση 1:3 και επίσης και την αναλογία ως προς το ε, χρονικό βήμα 1:3. Και έστω ότι τρέχουμε τον κώδικα και κάποια στιγμή σταματάει και μας λέει CFL error και ούτω καθεξής. Πάμε να δούμε λιγάκι πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτήν την αναποδιά, στο πούμε, που μας έχει τύχει. Το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μειώσουμε το χρονικό βήμα. Αν μειώσουμε το χρονικό βήμα και αντί για 6 επί χ το πάμε παραδείγματος χάρη στα 5 επί χ, θα φτάσουμε στα 4 επί χ, συγγνώμη, πάμε στα 60 δευτερόλεπτα. Αυτό σημαίνει ότι τα 60 δευτερόλεπτα του parent domain θα γίνουν 20 δευτερόλεπτα στο εμφολευμένο πλέγμα. Άρα, αν το κάνουμε αυτό, θα δούμε ότι η προσομοίωσή μας τρέχει, αλλά ο χρόνος που απαιτείται για να ολοκληρωθεί είναι 1,5 φορά περισσότερος. Δεν έχουμε κάνει τίποτα άλλο εκτός από το να μειώσουμε το χρονικό βήμα της ολοκλήρωσης των διαφορικών εξισώσεων μέσα στο μοντέλο με την χρήση αριθμητικών μεθόδων. Μπορούμε να παίξουμε όμως με την αναλογία του χρονικού βήματος. Επομένως, εάν κάνουμε το εξής, δηλαδή πούμε ότι εντάξει θα κρατήσουμε στα 60 δευτερόλεπτα το χρονικό βήμα, αλλά θα κάνουμε ένα tweak την αναλογία του χρονικού βήματος για το εσωτερικό, για το εμφολευμένο πλέγμα. Και αντί για να είναι 1:3 θα την πάμε 1:2, που σημαίνει ότι θα επανέλθει το χρονικό βήμα του εμφολευμένου πλέγματος στα 30 second. Τότε αυτό που κερδίζουμε τι είναι, ότι έχουμε μια προσομοίωση η οποία είναι αριθμητικά ευσταθής, δεν σκάει το μοντέλο, δεν έχουμε τα CFL violations όπως θα δούμε στη συνέχεια και επίσης γλιτώνουμε χρόνο και resources από την ίδια την προσομοίωση. Οπότε είναι μια πρακτική την οποία στην περίπτωση που χρησιμοποιούμε εμφολευμένα πλέγματα μπορούμε να την έχουμε υπόψη μας. Τώρα, κάτι άλλο το οποίο θα πρέπει να δούμε και κυρίως αφορά στις περιπτώσεις όπου έχουμε κλιματικές προσομοιώσεις, έχουμε παραγωγή πολλών αρχείων, το domain μας είναι αρκετά μεγάλο, οπότε αυτό που θα πρέπει να δούμε είναι κατά πόσο τα αρχεία που παράγονται και ο χρόνος που απαιτείται για την παραγωγή αυτών των αρχείων επηρεάζουν τον χρόνο εκτέλεσης. Όταν τρέχουμε τον κώδικα, θα δούμε μέσα στον φάκελο στον οποίο τρέχει ο κώδικας την παραγωγή κάποιων αρχείων rsl.out με 4 μηδενικά
αν παραδείγματος χάρη είχαμε με 40 πυρήνες, θα ήταν άλλα 39, με το τελευταίο να είναι RSL.out 0039, και τα RSL error. Συνήθως όταν όλα πάνε καλά, τα δύο αυτά αρχεία ε, δεν έχουν κάποια ουσιαστική διαφορά, εκτός από κάποιες γραμμές που γράφονται κάποια επιπλέον πράγματα στο RSL error. Εκεί μέσα θα δούμε, αν πούμε ότι θέλουμε να γράφει αρχεία της προσομοίωσής μας π.χ. κάθε ώρα, θα δούμε κάτι τέτοιο, ότι ο χρόνος τον οποίο χρειάστηκε για να γράψει ένα αρχείο ε, output ήταν 5,5 δευτερόλεπτα. Προφανώς αυτό δεν είναι πρόβλημα όταν έχουμε ένα αρχείο κάθε ώρα. Αλλά αν για κάποιο λόγο λέγαμε ότι θέλουμε να μας γράφει αρχεία κάθε 1 λεπτό, τότε φανταστείτε ότι για... θα έπρεπε να έχουμε ένα πολύ μεγάλο I/O, το οποίο θα επηρέαζε πάρα πολύ τους χρόνους εκτέλεσης της προσομοίωσής μας. Οπότε, αν στην περίπτωση αυτή, για να μπορέσουμε να, ας το πούμε έτσι, λίγο να βοηθήσουμε την κατάσταση και να κάνουμε την εφαρμογή μας πιο γρήγορη και τη προσομοίωσή μας πιο γρήγορη, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνική του, ας το πούμε, του, του να πούμε, ξέρετε, το default είναι ότι έχει σε έναν πυρήνα έχει ανατεθεί η όλη διαδικασία του I/O. Άρα, όλοι οι άλλοι πυρήνες, όταν τελειώσουν όλες τις πράξεις τους και έρθει η σειρά να γραφτεί ένα αρχείο, περιμένουν τον συγκεκριμένο πυρήνα, το συγκεκριμένο core το οποίο του έχει ανατεθεί να γράφει τα αρχεία, περιμένουν να τελειώσει τη δική του δουλειά. Αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε και να πούμε ότι, ξέρεις τι, δεν θα είναι ένας πυρήνας, αλλά θα είναι κάποιοι πυρήνες. Και αυτό έχει μεγάλη, αν υπάρχει ένα έτσι μεγάλο I/O, υπάρχει μεγάλη επίδραση στον χρόνο, στον χρόνο εκτέλεσης της προσομοίωσής μας. Δεξιά βλέπετε κάποια πειράματα τα οποία είχαν γίνει στο παρελθόν από τον κύριο Τελή, ο οποίος στην ουσία χρησιμοποίησε αυτή τη δυνατότητα που προσφέρει το WRF, ο κώδικας του, και βλέπουμε ότι υπάρχει όσο προχωράμε σε μεγαλύτερα course, υπάρχει μια αισθητή διαφορά στον χρόνο τον οποίο απαιτείται για να ολοκληρωθεί ε, η προσομοίωση. Δεν υπάρχει κάποια μαγική συνταγή γι' αυτό. Συνήθως είναι κάτι το οποίο θέλει δοκιμή για να βρούμε τη βέλτιστη, ας το πούμε έτσι, τιμή του πόσους πυρήνες θα χρησιμοποιούμε για να έχουμε την εγγραφή και ανάγνωση των αρχείων. Τώρα, αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την τεχνική, γιατί για κάποιο λόγο δεν μας είναι οικία ή δεν έχουμε δει ότι δεν προσφέρει κάτι, υπάρχουν και άλλες πρακτικές που μπορούμε να ακολουθήσουμε, όπως παραδείγματος χάρη να μειώσουμε τον αριθμό των μεταβλητών οι οποίες γράφονται σε ένα αρχείο. Ε, Υπάρχει αυτή η δυνατότητα μέσα από ένα εξωτερικό αρχείο να ορίσουμε ποιες μεταβλητές είναι αυτές τις οποίες θέλουμε να τις αφαιρέσουμε από το αρχείο που παράγεται, ή μπορούμε επίσης να πούμε ποιες άλλες μεταβλητές θα θέλαμε να βάλει μέσα, οι οποίες by default δεν συγκαταλέγονται μέσα στο αρχείο. Επίσης, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι, για να έχουμε έτσι κάποιο βαθμό μείωσης του χρόνου που απαιτείται ε, για να ολοκληρωθεί μια προσομοίωση λόγω του μεγάλου I/O, ή να χρησιμοποιήσουμε το Parallel NetCDF. Η αλήθεια είναι ότι προσωπικά δεν το έχω δοκιμάσει στο Aris. Ωστόσο υπάρχει καταγεγραμμένο ότι
δουλεύει και μπορεί να κάνει, να έχει αποτελέσματα. Το θέμα είναι ότι μετά απαιτείται μια επιπλέον διαδικασία η οποία έχει να κάνει να συνενώσεις όλα αυτά τα αρχεία που παράγονται σε ένα. Και δεν είναι κάτι το οποίο υποστηρίζεται και επίσημα από το NCAR. Τώρα, όσον αφορά τα CFL, ένα παράδειγμα για το πώς αυτά φαίνονται στα output, στα log files που παράγονται κατά την προσομοίωση. Αν δούμε κάτι τέτοιο, είμαστε μάλλον ευτυχισμένοι θα έλεγα, γιατί τουλάχιστον ξέρουμε πού οφείλεται το ότι η προσομοίωσή μας είτε σκάει είτε δεν τρέχει εξ αρχής και το καθεξής. Γιατί έχει τύχει περιπτώσεις όπου η προσομοίωση να σταματάει και οι λόγοι να είναι άγνωστοι και να παραμένουν άγνωστοι για αρκετό καιρό. Οπότε, όταν έχουμε παραβίαση της συνθήκης ευστάθειας, της CFL, βλέπουμε κάτι τέτοιο στα RSL error, όπου μας πληροφορεί σε ποιο χρονικό βήμα έγινε αυτή η συσσαγωγικά παραβίαση, ποιο είναι το IJ, ποιο είναι το κατακόρυφο επίπεδο, ποια ήταν η τιμή της CFL, ποια ήταν η κατακόρυφη ταχύτητα που μας έδωσε αυτήν την αστάθεια και κάποιες άλλες πληροφορίες. Συνήθως αυτό δεν είναι ποτέ μία ή δύο σειρές. Όταν ξεκινήσει η παραβίαση της συνθήκης CFL, το log το συγκεκριμένο γεμίζει με αρκετές σειρές μέχρι να σου πει ότι η προσομοίωση έχει σταματήσει, γιατί η παραβίαση αυτή έχει γίνει όχι μόνο σε ένα σημείο ή δύο σημεία, αλλά σε όλο το domain. Τώρα, πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτό τον σκόπελο μέσα με κάποιους απλούς τρόπους. Το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε είναι να εξετάσουμε ποια είναι αυτά τα σημεία. Συνήθως τα σημεία στα οποία γίνεται η παραβίαση αυτής της συνθήκης είναι σημεία τα οποία έχουν η κλίση του εδάφους είναι αρκετά μεγάλη. Δηλαδή, δύο γειτονικά σημεία πλέγματος παρουσιάζουν μεγάλη κλίση, και αυτό συμβαίνει κυρίως όταν έχουμε να κάνουμε με προσομοιώσεις υψηλής χωρικής ανάλυσης. Ε, Μπορούμε να πειράξουμε λιγάκι το αντίστοιχο αρχείο το οποίο του GeoGrid, θυμηθείτε το MedGrid TBL. Υπάρχει και ένα αντίστοιχο GeoGrid TBL το οποίο είναι υπεύθυνο για το πώς συμπεριφέρεται, πώς μάλλον δημιουργείται η μεταβλητή της κλίσης του εδάφους σε κάθε σημείο πλέγματος. Μπορούμε να παίξουμε με αυτό. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιες επιλογές που μας δίνει στα Dynamics το ίδιο το μοντέλο, παραδείγματος χάρη πώς συμπεριφέρεται η κατακόρυφη ταχύτητα στο πάνω όριο ψηλά πάνω στο μοντέλο. Υπάρχουν διάφορες επιλογές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Είναι αρκετά καλά, έτσι περιγράφονται με αρκετά καλή λεπτομέρεια τι κάνει κάθε μία στον οδηγό χρήσης. Κάτι άλλο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και είναι αρκετά χρήσιμο είναι η επιλογή που μας λέει ότι του adaptive time step, το οποίο στην ουσία μας λέει ότι του ορίζουμε ένα time step 90 δευτερόλεπτα, αλλά αυτό το time step, αν όλα πάνε καλά, μπορεί να μειωθεί, αντί για 6 δεχή να πάει από μόνο του 4 δεχή κατά τη διάρκεια της προσομοίωσης ή και ακόμη ε, παρακάτω, αν δει ότι παραδείγματος χάρη πάει να γίνει κάποια αριθμητική αστάθεια μέσα στο πλέγμα ολοκλήρωσης. Και αν όλα πάνε καλά, μπορεί αυτό το 6 δεχή να γίνει 8 δεχή. Είναι μια επιλογή η οποία είναι χρήσιμη όταν
κυρίως στις περιπτώσεις που έχουμε προσομοιώσεις με υψηλή χωρική ανάλυση. Επίσης, κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε, αν είναι να πειράξουμε τον αριθμό των κατακόρυφων επιπέδων, είτε να τα μειώσουμε, είτε να τα αλλάξουμε ύψος τους. Είναι κάτι το οποίο και αυτό μπορούμε να το έχουμε υπόψη. Και όσον αφορά την ίδια την περιοχή ολοκλήρωσης, προσπαθούμε τα όρια της περιοχής ολοκλήρωσης, το parent domain, να το πούμε έτσι, αλλά και τα εμφολευμένα, να είναι μακριά από περιοχές με έντονο ανάγλυφο. Παραδείγματος χάρη, αν θα ήθελα να, να προσομοιώσω την Ιταλία μαζί με την Ελλάδα, τις Άλπεις θα τις απέφευγα. Ή αν τις ήθελα μέσα, αν δεν τις ήθελα, αλλά για να αποφύγω τυχόν αριθμητικές αστάθειες, θα τις έβαζα μέσα και τα όρια της περιοχής μου θα ήταν μακριά από την ευρύτερη περιοχή των Άλπαιων. Αναφέρθηκε προηγουμένως, αλλά έτσι λίγο πιο γενικά από τον κύριο Ντελή, ο τρόπος με τον οποίο η περιοχή ολοκλήρωσής μας μοιράζεται στα διάφορα cores που έχουμε ζητήσει. Η default συμπεριφορά του κώδικα είναι να παίρνει και να χωρίζει τον αριθμό πώς θα μοιράσει την περιοχή που κάθε πυρήνας θα αναλάβει ως την τετραγωνική ρίζα του αριθμού των πυρήνων. Αυτό όμως μπορούμε να το αλλάξουμε μέσα από τις επιλογές unproc και unproc που βρίσκονται είναι διαθέσιμες μέσα στο namelist input αρχείο. Η εμπειρία μας έχει δείξει ότι όταν το nproc είναι αρκετά μικρότερο από το nproc, για την παραλληλία MPI μιλάω, η επίδοση και ο χρόνος που απαιτείται είναι μικρότερος. Ωστόσο, υπάρχει ένα όριο στο πόσο μπορεί να κατέβει το mproc σε σχέση με το mproc και αυτό πάλι καθορίζεται από τις δοκιμές που πρέπει να κάνουμε. Και όλα αυτά συνήθως γίνονται κατά τη διάρκεια των έργων προετοιμασίας που, όπως αναφέρθηκε, όπου εκεί μπορούμε να κάνουμε τις διάφορες δοκιμές μας και να έρθουμε σε ένα επόμενο έργο ανάπτυξης και να είμαστε έτοιμοι, κάνοντας όλες αυτές τις δοκιμές, να εφαρμόσουμε τον κώδικα με όλες αυτές τις επιλογές όσον αφορά το optimization. Τώρα, ένα παράδειγμα το οποίο έχει να κάνει με το ποιο είναι το όριο των πυρήνων που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Αναφέρθηκε και ο κύριος Ντέλης στην ομιλία του προηγουμένως. Και εδώ είναι ένα παράδειγμα όπου δοκιμάστηκε για ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, το οποίο είναι το parent domain, το D01, με 444 παραδείγματος χάρη σημεία πλέγματος κατά τον άξονα Δύση-Ανατολή, 432 σημεία πλέγματος κατά τον άξονα Νότο-Βορρά και 50 κατακόρυφα επίπεδα, και έχει ένα εμφολευμένο πλέγμα με περίπου πάνω κάτω παρόμοιες διαστάσεις. Κάναμε κάποιες δοκιμές για 6 ώρες και είδαμε ότι ο χρόνος που απαιτείται για να ολοκληρωθεί αυτή η προσομοίωση, όταν χρησιμοποιούσαμε 40 πυρήνες, ήταν περίπου στα 5.600 δευτερόλεπτα. Διπλασιάζοντας αυξάνοντας κατά 40 πυρήνες
την απέτησή μας, είδαμε ότι από ένα σημείο και μετά η μείωση και το κέρδος μάλλον που παίρναμε στον χρόνο εκτέλεσης ήταν μηδαμινός. Η πράσινη γραμμή αντιστοιχεί, ας το πούμε έτσι, στο βέλτιστο, το ιδεατό χρόνο τον οποίο θα έκαμνε αν αναλογιστούμε την αύξηση των cost τα οποία χρησιμοποιούσαμε κάθε φορά. Και η κόκκινη και η μπλε είναι στην ουσία η χρόνη εκτέλεσης αν λάβουμε υπόψη μόνο καθαρά την ολοκλήρωση του μοντέλου και αν λάβουμε υπόψη επίσης και το χρόνο που απαιτεί για να γράψει και να διαβάσει το I/O, ας το πούμε έτσι, κατά τη διάρκεια της προσομοίωσης. Και το πινακάκι, ένα παρόμοιο πινακάκι που έγινε με διάφορες, ας το πούμε έτσι, δοκιμές, μας έδειξε ότι τελικά η πράσινη γραμμή, η οποία θα ήταν το, ας το πούμε έτσι, το ιδεατό, ιδεατή αύξηση της ταχύτητας της, όσον αφορά την ολοκλήρωση της προσομοίωσης, κάπου εκεί στα 240 αρχίζει και η κλίση της ευθείας, η κλίση μάλλον της καμπύλης, αρχίζει να είναι το κέρδος που παίρνουμε μάλλον να μην είναι σημαντικό όσον αφορά τα resources που απαιτούνται. Οπότε για το συγκεκριμένο πρόβλημα είχαμε πει ότι νομίζω ότι τα 240 είναι ένας βέλτιστος αριθμός πυρήνων για το συγκεκριμένο πρόβλημα και έτσι ας το πούμε προχωρήσαμε και σε όλη για την ολοκλήρωση των προσομοιώσεων που έπρεπε να γίνουν. Τώρα, θα κλείσω σιγά σιγά με κάποιες, ας το πούμε έτσι, εφαρμογές για να, όσον αφορά το μέγεθος των απαιτήσεων που υπάρχουν κυρίως για τις αριθμητικές προσομοιώσεις. Αυτές, ένα παράδειγμα αυτής της ας το πούμε της χρήσης του HPC και γιατί είναι αναγκαία η χρήση μιας υποδομής HPC για την ολοκλήρωση κάποιων αρκετά φιλόδοξων project έχει να κάνει στα πλαίσια του Cordex. Υπήρξαν κάποιες ας το πούμε πρωτοβουλίες οι οποίες είχαν να κάνουν με το πώς αν αυξήσουμε παραδείγματος χάρη την χωρική ανάλυση των κλιματικών προσομοιώσεων, ποιο μπορεί να είναι αυτό το κέρδος που θα έχουμε, αν τα αποτελέσματα που θα πάρουμε μπορεί να είναι καλύτερα ή αν χρησιμοποιήσουμε κάποιους emulators μπορούμε να, παραδείγματος χάρη, να έχουμε την ίδια, ας το πούμε έτσι, αξιοπιστία, αλλά με πολύ λιγότερο κόστος. Ένα από αυτά τα flagship pilot studies όπως ονομάζονται ήταν και το Cortex FPS Conv, το οποίο έτρεξε τα προηγούμενα χρόνια. Ωστόσο μέσα σε αυτό το πρόβλημα από το οποίο καλούμασταν ας το πούμε έτσι, να δούμε ήταν ότι έπρεπε να έχουμε κάποιες προσομοιώσεις δεκαετίας και δεκαπενταετίας με χωρική ανάλυση για το parent domain στα 15 χιλιόμετρα που κάλυπτε την Ευρώπη και εμφολευμένο μέσα σε αυτό το parent domain την ευρύτερη περιοχή των Άλπαιων στα αριστερά σας το D02. Είχαμε συνολικά να καλύψουμε 25 έτη, αλλά αν λάβουμε υπόψη μας και το spin-up time που χρειαζόταν για να μπορέσουμε να πούμε ότι στο 2000 και το 2090 το μοντέλο ήταν σε μια ισορροπία και το καθεξής, πήγαμε στα 29 έτη. Δεν μπορούσαμε να πάμε με μια συνεχή προσομοίωση, οπότε έγινε η χρήση της μεθόδου των restart. Στον Άρη ένας μήνας για αυτό το πρόβλημα ήταν περίπου 42 ώρες, στους 240 πυρήνες, και αν κάνουμε κάποια μαθηματικά,
η ολοκλήρωση των 29 χρόνων απαιτούσε περίπου κάτι λιγότερο από 2 χρόνια. Τα core hours που απαιτούνταν ήταν περίπου 3.600.000 και το output που είχαμε από για κάθε μήνα με compression και ούτω καθεξής, με HDF compression και ούτω καθεξής, ήταν περίπου 1,4 TB. Με τα μαθηματικά πάλι βλέπουμε ότι συνολικά το όσο όγκος των δεδομένων που δημιουργήθηκαν και γράφτηκαν ήταν γύρω στα 490 TB. Βέβαια αυτά δεν ήταν με τη μία, έτσι. Οπότε υπήρχε ένα πλάνο στο οποίο κάθε φορά που δημιουργούνταν, ολοκληρώνονταν παραδείγματος χάρη ένας μήνας ή ένας χρόνος, υπήρχε μια μεταπεξεργασία όλων αυτών των δεδομένων, ο όγκος μειωνόταν δραστικά και όλη αυτή η διαδικασία κράτησε περίπου, μας πήρε για να ολοκληρωθεί 3 έργα παραγωγής στην περίοδο περίπου 2018-2021. Μια άλλη εφαρμογή η οποία τρέχει τώρα στον Άρη και έχουμε μια καινούργια πρόκληση ας το πούμε, να αντιμετωπίσουμε, είναι ότι ένα άλλο flagship pilot study το οποίο έχει να κάνει με το πώς επιδρά η χρήση η αλλαγή στην χρήση γης στο κλίμα της Ευρώπης. Έχουμε κάποιες προσομοιώσεις οι οποίες καλύπτουν κάποιες χρονικές περιόδους οι οποίες είναι συνολικά για την ιστορική περίοδο περίπου 64 χρόνια, για τη μελλοντική προβολή 85 χρόνια. Έχουμε και μια περίοδο από το 1980 έως το 2020, 40 χρόνια, τα οποία θα τρέξουμε με δεδομένα επανάλυσης για να μπορέσουμε να κάνουμε μια πρώτη αξιολόγηση των αποτελεσμάτων αυτών των κλιματικών προσομοιώσεων. Το domain είναι όλη η Ευρώπη, δεν έχουμε εμφολευμένο. Περίπου η ανάλυση είναι στα 12 χιλιόμετρα. Για τα δεδομένα του Άρη κάθε μήνας είναι περίπου 13 ώρες και παράγει περίπου 240 GB raw data. Ωστόσο, αν κάνουμε και εδώ τα μαθηματικά και υπολογίσουμε τους πόσους μήνες έχουμε να προσομοιώσουμε και ούτω καθεξής, θα χρειαστούμε περίπου στα 7 εκατομμύρια core hours. Είναι κάτι το οποίο είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή και εδώ υπάρχει έτσι επίσης ένα πλάνο και μια στρατηγική για το πώς αυτά τα output που παίρνουμε κατευθείαν να γίνεται η μεταπεξεργασία τους, να παίρνουμε τις μεταβλητές που θέλουμε και να φεύγουν από τον Άρη και να έρχονται τοπικά στους δικούς μας storage servers. Και με αυτά νομίζω ότι θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Νομίζω από χρόνο, εντάξει, είμαστε καλά, ίσως και λίγο πιο νωρίς. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.